Από εδώ αλλάζεις μπάντα. Ναι. Μπάντα αλλάζεις από εδώ, κοιτά. Ωραίος. Το μπικονάκι. Εντάξει, δεν είναι και άσχημα. Στο 38 το έχω εγώ συνήθως. Α, ναι, δεν είναι 40. Είναι 39, κάπου εκεί. Φέρε ένα χειριστήριο. Χειριστήριο. Δεν έχουμε χειριστήριο. Και πώς θα παίξω ρε φίλε. Εκεί που λέει η εκτέλεση ως διαχειριστής δίπλα το σήμα που έχει αριστερά. Τι γίνεται ρε φίλε, ούτε διάδοστε τίποτα. Ρε γάμο το. Να το ρυθμίσεις να ξεκινάει από μόνο του. Μόλις που κάνεις κλικ, να ξεκινάει σαν administrator. Αν κάνεις δεξί κλικ πάνω, κάτω-κάτω η τελευταία επιλογή λέει ιδιότητες. Ωραίο, πολύ ωραίο. Φίλε μου, καλοδούλευτο.